Καλή σας ημέρα, κυρία Μπακογιάννη, από το Ρέθυμνο. Καλημέρα σας, καλημέρα στο Ρέθυμνο. Πρέπει να πω ότι ο λόγος που ανέβηκα στην Αθήνα σήμερα από τα Χανιά είναι διότι γίνονται τα εγγένεια του ογκολογικού νοσοκομείου για τα παιδιά. Η Μαριάννα Βαρδινογιάννη. Μια πρωτοβουλία της Μαριάννας Βαρδινογιάννη, και ένιωσα την ανάγκη να είμαι εδώ για να την συγχαρώ και προσωπικά, διότι αποδεικνύεται ότι οι άνθρωποι που έχουν όραμα και σιδερένια θέληση μπορούν τελικώς να ολοκληρώσουν το όραμά τους. Και ξέρετε, είναι μεγάλη υπόθεση για τα παιδιά μας και θέλω και δημοσίως στην ιδιαίτερη πατρίδα της, το Ρέθυμνο, να τη συγχαρώ. Μάλιστα. Το βράδυ πάντως θα σας έχουμε εδώ μαζί μας, έτσι. Το βράδυ θα είμαι στο 2 πρώτα ο Θεός, θα έρθω με το αεροπλάνο των 5, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό να παρουσιάσουμε και στους Ρεθυμνιώτες το ψηφοδέλτιο Μάχη για την Κρήτη, ένα ψηφοδέλτιο ανεξάρτητο, το οποίο κόντρα στη λογική των δύο μεγάλων κομμάτων, τα οποία θέλουν να μαντρώσουν για άλλη μια φορά τους ψηφοφόρους τους σε ψηφοδέλτια τα οποία έχουν επικεφαλής βουλευτές, κατεβαίνουν για την Κρήτη. Για την Κρήτη, για να έχουν μια διεκδικητική, δυνατή φωνή για την Κρήτη στο Περιφερειακό Συμβούλιο. Πιστεύουμε ότι τα επόμενα 4 χρόνια θα είναι εξαιρετικά κρίσιμα για την ανάπτυξη του νησιού, και δυστυχώς η Κρήτη, δεν υπάρχει καμία αμφιβολία ότι έχει αφαιθεί στην τύχη της όλα τα τελευταία χρόνια. Τα μεγάλα έργα υποδομής δεν προχωρούν, η ανάπτυξη την οποία θα μπορούσαμε να έχουμε είναι ζητούμενο. Άρα ο στόχος είναι κριτικοί, περήφανοι, ελεύθεροι να δώσουν τη μάχη για τον τόπο του. Πάντως, κυρία Μπακογιάννη, σας ακούω τελευταία και υπερτονίζετε το γεγονός ότι οι άλλοι δύο συνδυασμοί, δηλαδή αυτός του κυρίου Αρναουτάκη και του κυρίου Πλακιωτάκη, είναι αμιγώς έτσι κομματικοί συνδυασμοί, και μου κάνει εντύπωση που παξιώνετε σήμερα τα κόμματα σε τέτοιο βαθμό, και ενδεχομένως αύριο να σας δούμε και εσάς προφανώς ηγέτη κάποιου κομματικού φορέα. Όχι, δεν απαξιώνω καταρχήν τα κόμματα. Τα κόμματα είναι πυλώνες της κοινοβουλευτικής μας δημοκρατίας. Και βεβαίως δεν απαξιώνονται. Απαξιώνω τις πρακτικές των κομμάτων. Πρακτικές για τις οποίες και όταν ήμουν μέσα στη Νέα Δημοκρατία έδινα μάχη να μην υπάρχουν. Βρέθηκα στη μειοψηφία. Αλλά επί χρόνια εγώ είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος έχω διατελέσει δήμαρχος Αθηναίων. Εξελέγην με 60% στην Αθήνα. Δεν εξελέγην τυχαία με 60%, δεν ήταν η δύναμη της Νέας Δημοκρατίας 60%. Όχι, βέβαια. Ήταν η λογική ότι η τοπική αυτοδιοίκηση αναζητά συνενέσεις. Τα προβλήματα, πέστε μου έναν που να διαφωνεί, όποιον έχετε στο ραδιόφωνο σας σήμερα, θα σας πει ότι το μεγαλύτερο πρόβλημα της Κρήτης είναι η ολοκλήρωση του βόρειου άξονα. Βεβαίως. Δεν διαφωνούμε λοιπόν. Όχι, βέβαια. Συμφωνούμε. Και ο βόρειος άξονας σκοτώνει ανθρώπους οι οποίοι έχουν ψηφίσει είτε Πασόκ, είτε Νέα Δημοκρατία, είτε οτιδήποτε. Άρα τα προβλήματα είναι υπαρκτά και χρειάζονται συνεργασίες και συνενέσεις και όχι λογικές σκληρές κομματικές. Πάντως κυρία Μπακογιάννη, σε αυτή την προεκλογική περίοδο για τις περιφερειακές εκλογές σε ένα θεσμό ο οποίος πρώτη φορά τώρα θα τον δούμε στην πράξη εξαιτίας του Καλλικράτη, βλέπουμε λοιπόν και από πλευράς συνδυασμού που στηρίζει το ΠΑΣΟΚ και από πλευράς συνδυασμού που στηρίζει η Νέα Δημοκρατία, αλλά και από τα υπόλοιπα κόμματα, να δίνουν περισσότερο βάρος στην πολιτική χρειά, στην πολιτική διάσταση. Μάλιστα και εδώ στην Κρήτη, αν θέλετε έτσι, βλέπουμε ότι υπερτονίζεται, αν θέλετε έτσι, ένα είδος μάχης αντιπαλότητας μεταξύ του ψηφοδελτίου Πλακιωτάκη από πλευράς Νέας Δημοκρατίας με το ψηφοδέλτιο Γιαννουλάκη που στηρίζεται από εσάς, την πρώην Υπουργό Εξωτερικών. Και βλέπουμε λοιπόν ότι τα προβλήματα της Κρήτης δεν κουβεντιάζονται, δεν συζητιόνται μέχρι στιγμής 3 εβδομάδες πριν από τις περιφερειακές εκλογές. Και ένα θέμα αυτό, δηλαδή η πολιτική διάσταση που έχει πάρει και εδώ στο νησί αυτή η διαδικασία. Μα είναι και πολιτικές εκλογές. Απλά η κυρία Μπακογιάννη βάζει περισσότερο και προτάσει, αν κάνω λάθος σας με διορθώσει, τα αυτοδιοικητικά χαρακτηριστικά αυτών των εκλογών. Κάτι το οποίο δεν κάνουν οι άλλοι συνδυασμοί. Ακούστε, δεν είναι τυχαίο αυτό. Όταν έχετε 2 βουλευτές επικεφαλής των ψηφοδελτίων, ο μεν κύριος Αρναουτάκης, έχω πει πολλές φορές καθόλου συμπαθής, είναι ένας άνθρωπος ο οποίος είναι βουλευτής του ΠΑΣΟΚ και πρώην υπουργός. Οι πιθανότητες αύριο να πατήσει πόδι, επιτρέψτε μου να πω, στην Αθήνα για να διεκδικήσει για την Κρήτη δεν είναι πολύ μεγάλες από την ίδια την κυβέρνηση. Ο δε κύριος Πλακιωτάκης, επίσης καθόλου συμπαθής, κατεβαίνει με έναν στόχο να μαζέψει τα ονομαζόμενα κουκιά της Νέας Δημοκρατίας, να σηκώσει αν θέλετε το λάβαρο του κυρίου Σαμαρά στην Κρήτη, και επειδή η Κρήτη ετοίμησε με
τρομακτική πλειοψηφία εμένα στις εσωκομματικές εκλογές, Βεβαίως. να μαζέψει τα κουκιά και να πει ότι εμείς παρά τα αυτά στην Κρήτη έχουμε δύναμη κομματική. Αλλά αυτό δεν δικαιολογεί μία μάχη αυτοδιοικητική. Το ερώτημα λοιπόν το οποίο τίθεται είναι ποια είναι τα πραγματικά προβλήματα της Κρήτης και πώς αυτός ο νέος θεσμός μπορεί να λειτουργήσει προς όφελος των Κρητικών. Εγώ λοιπόν δεν θα κουραστώ να λέω ότι βεβαίως υπάρχει πολιτικό μήνυμα και αλίμονο αν δεν υπάρχει. Και εγώ καλώ τους ρεθυμνιώτες που με ακούνε σήμερα να το στείλουν αυτό το μήνυμα. Να στείλουν ένα μήνυμα προς τον κύριο Παπανδρέου, το οποίο να του λέει: κύριε Παπανδρέου, μας έλεγες πριν από τις εκλογές ότι λεφτά υπάρχουν. Μετά τις εκλογές 6 μήνες παλινοδούσες, έλεγες ότι θα δώσω κοινωνικά πακέτα, θα κάνω θαράνο, και μετά φτάσαμε στο να χρεοκοπεί η Ελλάδα και να κινδυνεύουμε μέσα σε 3 μέρες να μην υπάρχουν μισθοί και συντάξεις αν δεν υπήρχε το πακέτο στήριξης, το οποίο έφερε και μέτρα τα οποία δεν διαπραγματεύτηκε ο κύριος Παπανδρέου και δυστυχώς έχουν πέσει επί δικαίων και αδίκων. Και στον κύριο Σαμαρά, ότι κύριε Σαμαρά, δεν μπορείς να διαγράφεις όλη την Κρήτη με τον τρόπο με τον οποίο απαξιωτικά συμπεριφέρθηκες και στα στελέχη σου, αλλά κυρίως ότι δεν μπορείς να συνεχίζεις μια πολιτική άκρα του λαϊκισμού και να λες ότι θα μηδενίσεις το έλλειμμα σε 1 χρόνο, να ακολουθείς δηλαδή και εσύ την πεπατημένη κοροϊδεύοντας τον ελληνικό λαό. Το μήνυμα λοιπόν πρέπει να είναι ισχυρό και βεβαίως είναι πολιτικό μήνυμα, αλλά περιέχει όμως και δυνατά τον αυτοδιοικητικό του χαρακτήρα. Δηλαδή πρέπει οπωσδήποτε να δώσουμε και ένα μήνυμα ότι εμείς οι Κρητικοί, και το σύνθημα του συνδυασμού του Δημήτρη Γιαννουλάκη είναι ακριβώς ελεύθεροι και περήφανοι, έχουμε άποψη για τα της Κρήτης. Και αυτή την άποψη θα την υποστηρίξουμε. Μάλιστα. Και θα λειτουργήσουμε με τη λογική του συγκριτισμού. Θα δώσουμε μάχη και μπορούμε να την πετύχουμε, για να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε πλέον τα υπαρκτά προβλήματα του. Ο αντίλογος όμως, κυρία Μπακογιάννη, σε αυτά που λέτε από τους απέναντι είναι ότι και εσείς, σε πάση περιπτώσει, αναλάβατε αυτή την πρωτοβουλία στήριξη του κυρίου Γιαννουλάκη σε μια προσπάθεια να συγκροτήσετε έναν πυρήνα εδώ στην Κρήτη, όπου διαθέτετε υψηλή, έτσι, μεγάλη δύναμη και έχετε υψηλά ποσοστά, εφάνει αυτό και στις κομματικές εκλογές της Νέας Δημοκρατίας, για να προχωρήσετε αύριο μετά τις εκλογές στη συγκρότηση ενός πολιτικού φορέα. Μα εσείς πιστεύετε σήμερα ότι άμα ρωτήσετε τον κόσμο που βλέπετε στις δημοσκοπήσεις, ο οποίος πάνω από 50% γυρίζει την πλάτη του στα παλιά κόμματα, ότι δεν υπάρχει σήμερα ένας κόσμος ο οποίος δεν εκφράζεται? Επομένως είναι η αναγκαιότητα ο νέος φορέας, μας λέτε. Κατά τη γνώμη μου βεβαίως. Μάλιστα. Δηλαδή σήμερα όταν αυτό δεν είναι θέμα δικής μου, αν θέλετε, ανάλυσης, αλλά όταν βλέπετε ότι ο κόσμος σήμερα νιώθει απογοητευμένος, νιώθει κυρίως ότι τον έχουν εμπέξει, ότι τον έχουν κοροϊδέψει, ότι του τάζουν χωρίς να του δίνουν. Ο κόσμος αυτό το οποίο ζητά σήμερα είναι αλήθειες. Πες μου την αλήθεια, σου λέει. Εγώ είμαι τώρα μέρες στην Κρήτη. Έχω δει νέους ανθρώπους. Είπε σου είναι τώρα, πες μας την αλήθεια. Τι θα γίνει? Ο φόβος κυριαρχεί, ξέρετε, αυτή τη στιγμή. Εάν στον κόσμο του πεις θα γίνει αυτό και μετά θα γίνει το άλλο και θα βγούμε από το τούνελ με αυτόν τον τρόπο, το κατανοεί. Μην προσπαθείς να τον κοροϊδέψεις. Το ότι λοιπόν τα δύο κόμματα έχουν μείνει στη λογική αυτή την παλαιοκομματική, την πρώτης κρίσης αν θέλετε, δείχνει ακριβώς ότι στραβά αρμενίζουν. Εμείς σήμερα έχουμε ανάγκη από διαφορετική πολιτική. Το ερώτημα λοιπόν είναι, ναι, εγώ είμαι ένα κομμάτι του παλιού πολιτικού συστήματος. Αυτό θα ρωτούσα τώρα, ότι ήσασταν κι εσείς ένα μέρος αυτού του συστήματος τόσα χρόνια, κύριε Μπακογιάννη. Μα βεβαίως, και ήμουν ένα μέρος του παλιού πολιτικού συστήματος. Είμαι περήφανη για αυτά που ατομικά έχω κάνει. Δεν υπάρχει κανείς ο οποίος να μου έχει πει ότι στην Ευρυτανία που ίσχυσε αυτή η λογική του αναπτυξιακού προγράμματος, η Ευρυτανία προ και μετά δεν είναι ένας άλλος νομός, διότι ακριβώς με σχέδιο, με πρόγραμμα, με επιμονή, με τεχνοκρατική αν θέλετε υποστήριξη πήραμε χρήματα απευθείας από την Ευρωπαϊκή Ένωση, δεν περάσαμε από την Αθήνα και μπορέσαμε να αναπτύξουμε τον τόπο. Δεν υπάρχει κανείς ο οποίος να μου έχει πει ότι στο Δήμο Αθηναίων δεν έγινε δουλειά κατά τη διάρκεια των Ολυμπιακών Αγώνων ή στο Υπουργείο Εξωτερικών δεν σηκώσαμε το ανάστημα της Ελλάδος την ώρα που κανείς δεν πίστευε ότι θα μπορούσαμε να το έχουμε κάνει. Το κάναμε, αλλά έχω μέρος της συλλογικής ευθύνης του πολιτικού συστήματος και είμαι και η μόνη η οποία θαραλέα, επιτρέψτε μου να το πω, την ανέλαβα αυτήν. Αλλά από παρθενογέννηση δεν γίνονται οι μεγάλες αλλαγές. Οι μεγάλες αλλαγές γίνονται από ανθρώπους που παίρνουν τα μηνύματα και αποφασίζουν να ανατρέψουν
την ισχύουσα κατάσταση. Επομένως τις πρωτοβουλίες σας, κυρία Μπακογιάννη, θα τις δούμε μετά τις εκλογές της 7ης Νοεμβρίου. Ακριβώς. Και μέχρι τα Χριστούγεννα. Ναι. Α, πολύ σύντομα. Είστε πανέτοιμοι από ό,τι αντιλαμβάνουμε. Είμαι πολύ σύντομη, γιατί πιστεύω ότι δεν υπάρχει χρόνος. Ο κόσμος σήμερα αναζητά διέξοδο. Ο κόσμος σήμερα, δεν έχω αμφιβολίες ότι και θα πολεμηθώ, δεν έχω αμφιβολίες ότι θα προσπαθήσουν αυτή την κινηματική, αν θέλετε, λογική να την εξουδετερώσουν κάποιοι. Αλλά εγώ έχω μάθει στη ζωή μου, και επιτρέψτε να το πω αυτό, κριτικιά είμαι, το έχω αποδείξει κιόλας σε δύσκολες στιγμές της ζωής μου, έχω μάθει να δίνω μάχες και έχω μάθει να σηκώνω ψηλά τη σημαία των αρχών και των αξιών που πιστεύω. Αυτή η μάχη πώς είναι, κυρία Μπακογιάννη, εδώ στην Κρήτη μέχρι στιγμής και 3 εβδομάδες πριν από τις εκλογές? Διότι είναι ο συνδυασμός Γιαννουλάκη, όπως είπατε, ανεξάρτητος, και βέβαια είναι και μια νέα δημοκρατία η οποία θέλει όπως και δίποτε να είναι πάνω από το συνδυασμό του Γιαννουλάκη, το αντιλαμβανόμαστε όλοι αυτό, και βέβαια θα τα δώσει όλα, να το πούμε με λίγα λόγια. Και δεν ξέρω εδώ πώς είναι το κλίμα το οποίο διαμορφώνεται στην Κρήτη. Εγώ πιστεύω ότι το κλίμα είναι ιδιαίτερα θετικό. Ιδιαίτερα στο Ρέθυμνο, τώρα που απευθύνομαι, η συναισθηματική δεσμή είναι πάρα πολύ ισχυρή. Οι Ρεθυμνιώτες είναι άνθρωποι με δυνατότατα αισθήματα, ξέρουν ότι αυτή τη στιγμή δεν ψηφίζονται βουλευτές, ξέρουν ότι αυτή τη στιγμή ψηφίζονται περιφερειάρχες και ψηφίζονται άνθρωποι οι οποίοι μπορούν να δώσουν τη μάχη για την Κρήτη. Και αυτό το οποίο τους ζητούμε είναι να σταθούν στο ύψος των περιστάσεων και να στείλουν το μήνυμά τους. Ένα μήνυμα δυνατό, ένα μήνυμα καθαρό, ότι εμείς στην Κρήτη δεν μασάμε πλέον. Θέλουμε κάτι διαφορετικό. Από την Κρήτη ξεκινήσανε μεγάλες αλλαγές που αγγίξανε όλη την Ελλάδα. Είμαι σίγουρη ότι θα ξεκινήσουν και σήμερα. Πάντως δεν ξέρω εάν βέβαια και οι φίλοι σας οι οποίοι σας στήριξαν συντριπτικά στις εκλογές, τις κομματικές εκλογές της Νέας Δημοκρατίας, εάν είναι σήμερα δίπλα στην τώρα Μπακογιάννη, και βέβαια πώς και η κυρία Μπακογιάννη τώρα αισθάνεται απέναντι, σήμερα είναι απέναντι με στελέχη που ήταν μαζί της και βέβαια σήμερα με τη Νέα Δημοκρατία, όπως για παράδειγμα και με την τοπική εδώ βουλευτή, την κυρία Όλγα Κεφαλογιάννη. Εδώ ο Πλακιωτάκης ήταν με την τώρα Μπακογιάννη στις εκλογές, εντάξει, αυτά, ναι. Ακούστε, η Κρήτη ολόκληρη ήταν μαζί μου. Ναι, βεβαίως. Νομίζω ότι αυτό οδήγησε βεβαίως και πολλούς συναδέλφους να υποστηρίξουν τη στήριξή τους. Εγώ την Όλγα την Κεφαλογιάννη, όπως ξέρετε, την υποστήριξα και προσωπικά. Και σας στήριξε και εκείνη βεβαίως. Μάχη στις εκλογές. Για να ευθέως και καθαρά. Βεβαίως, και σας στήριξε και εκείνη αργότερα στις εσωκομματικές διαδικασίες. Από εκεί και πέρα όμως τα θέματα δεν είναι προσωπικά. Τα θέματα είναι πολιτικά. Και στη φάση αυτή εγώ τρέφω μεγάλη εκτίμηση για όλους μου τους συναδέλφους, τους τέος και τους νυν, τους τιμώ, αλλά δεν είναι προσωπικό το θέμα. Το θέμα είναι πολιτικό. Το ερώτημα το οποίο τίθεται σήμερα είναι πάρα πολύ ξεκάθαρο. Είσαστε ευχαριστημένοι με την πολιτική του Γιώργου Παπανδρέου? Είσαστε ευχαριστημένοι με την πολιτική του Αντώνη Σαμαρά? Εάν είσαστε ευχαριστημένοι, ναι, ψηφίστε τα κόμματα από τα οποία προέρχεστε. Εάν όμως δεν είσαστε, και αν θέλετε να στείλετε μήνυμα, τότε ελάτε να στηρίξετε αυτόν τον ανεξάρτητο συνδυασμό. Το μήνυμα θα το πάρουν όλοι. Πώς θα πορευτούν μετά είναι δικό τους θέμα. Αλλά μην αμφιβάλλετε καθόλου ότι θα σας υπολογίσουν από την ώρα που στείλετε το μήνυμα. Μάλιστα. Θα σας δούμε απόψε εδώ στο Ρέθυμνο, λοιπόν, κυρία Μπακογιάννη. Σας ευχαριστούμε πολύ. Δεν ξέρω αν περιμένω όλους το 2 στις 8.30. Σας ευχαριστούμε πολύ, κυρία Μπακογιάννη. Καλή σας ημέρα. Γεια σας.